Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Όπως σας είχα υποσχεθεί, σήμερα πετάμε με DJI Neo 2 και τι βλέπετε να κρατάω, γυαλιά FPV και χειριστήριο για να πετάξουμε manual FPV με το DJI Neo 2. Η μέρα είναι πάρα πολύ ωραία σήμερα, παιδιά, δεν φυσάει καθόλου, ήλιος, δροσιά. Και θα έλεγα δεν θα έλεγα ήλιος με δόντια, αλλά τέλος πάντων έχει πάρα πολύ καλή θερμοκρασία, είναι τέλεια για να πετάξεις FPV. Είμαι στο σημείο εδώ πέρα που έχει και το φράγμα, οπότε έχουμε μεγάλη άπλα για να κάνουμε και κόλπα και τέτοια, για να δούμε πώς συμπεριφέρεται το DJI Neo 2 με τα γυαλιά και το χειριστήριο. Οπότε πάμε να ξεκινήσω, να τα στήσουμε για να πετάξουμε FPV. Θα σας βάλω φυσικά και πώς φαίνεται μέσα από τα γυαλιά, αλλά και πώς φαίνεται από το Neo 2 γράφοντας βίντεο. Πάμε! Είμαστε στην οροφή του αυτοκινήτου με το DJI Neo 2. Έχω πατήσει να γράφει, οπότε έχουμε πλέον και πλάνο απευθείας από τα γυαλιά, αλλά και κανονικό. Θα απογειωθώ σε normal mode και εν συνεχεία θα το γυρίσουμε σε manual. Πάμε! Φυσικά ελέγχουμε δορυφόρους, ελέγχουμε τα πάντα. Adjusted to 30, ωραία, εντάξει. Εδώ τώρα θα πάρω λίγο ύψος, είμαι στα 9 μέτρα, είναι καλά. Τώρα είμαι κανονικό, normal mode, ας πούμε, με GPS πετάει κανονικότατα. Όπως βλέπετε, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Και μένει και σταθερό. Τώρα λοιπόν θα το βάλουμε σε manual mode. Θα ανέβω λίγο ύψος για να είμαι λίγο χαλαρά και φυσικά άμα γίνει κάτι το γυρνάμε απευθείας σε normal. Μπήκε σε manual mode, όπα, και τώρα παιδιά πετάμε manual. Οκ, θα το πατήσουμε λίγο. Τώρα πετάμε manual. Ναι, οκ, πάει πολύ καλά. Πάει ωραία. Νομίζω πρέπει να το κάνω 10 μοίρες ίσως, εκεί 10 για να... Ωραία. Δεν μπορώ να πω ότι είναι κακό. Εντάξει, δεν είναι αβάτα. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι κακό. Για να δούμε λιγάκι. Στα πιο έτσι περίεργα. Και ένας κύκλος εδώ. Το πάρα πολύ καλό, παιδιά, καταρχάς πετάει πολύ καλά, έτσι. Για FPV πετάει πάρα πολύ καλά και πάντα το συγκρίνω εγώ με το Neo. Το Neo ήταν χάλια, δεν ήταν καλό. Μη σας πω ότι πρέπει να κάνω και την κάμερα λίγο πιο πάνω στο 12, 13 δεν μου αρέσει σαν αριθμός, οπότε στο 12, για να μπορώ να βουτάω τη μούρη λιγάκι περισσότερο και να πηγαίνουμε πιο γρήγορα και να μην βλέπουμε κάτω. Γενικώς όμως πάει πάρα πολύ καλύτερα από το Neo. Δεν θα συγκρίνουμε με αβάτα. Εδώ ένα βούτα. Λίγο αδύναμο θα έλεγα. Εντάξει. Λογικό. Πάμε να δώσουμε ύψος. Να δώσουμε ύψος για να κάνουμε ένα... Παιδιά, είναι τόσο πούπουλο που δεν έχει... Δεν το νιώθεις να πέφτει, το νιώθεις να μένει σταθερό. Εδώ μάλλον έχει κάποιο μικρό αεράκι, να κατέβουμε λίγο πιο κάτω και με κοντράρει. Γι' αυτό βλέπετε και βουτάω τόσο πολύ. Για να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Αλλά πετάει πάρα πολύ ωραία. Φυσικά θα σας βάλω και σχετικό βίντεο, δηλαδή της κάμερας του Neo, να δούμε και από τα γυαλιά και από το βίντεο κανονικά, για να δούμε και ποιότητα. Εδώ, ωραία, εδώ. Εντάξει, δεν είμαι και FPV γκουρού, παιδιά, έτσι. Ό,τι μπορώ κάνω, που έχει κάποιο να κάνουμε έτσι ένα ωραίο, κάτσε να το κάνω λίγο προς τα κάτω για να πάρουμε λίγο ταχύτητα. Και δίνω γκάζι, πρέπει να κοιτάμε και την μπαταρία, γιατί το Neo 2 την πίνει την μπαταρία, είμαι ήδη στο 46%.
Εντάξει, από άποψη μπαταρίας, ναι, το έχουμε λίγο το θεματάκι μας. Αλλά γενικώς δεν έχει καμία σχέση με το Neo το πρώτο. Βασικά πετάει FPV και το νιώθεις ότι είναι ένα ελαφρύ FPV drone. Πάμε λίγο να κάνουμε κι άλλο ένα κολπάκι. Θα δώσω λίγο ύψος. Τώρα είμαι τέρμα γκάζι, παιδιά. Κάτι έγινε εκεί και με σταμάτησε. Όπως βλέπετε το έβαλα manual. Αυτό δεν θα γινόταν με 32%. Έρχομαι λίγο πιο κοντά να αλλάξουμε μπαταρία. Αυτό δεν θα γινόταν με το Avata 2. Αλλά έρχομαι κοντά να αλλάξουμε μπαταρία. Μην μας κάνει return to home και παιδευόμαστε. Για να συνεχίσουμε τη δοκιμαστική μας πτήση, αλλά πάει πολύ καλά. Πάει πολύ καλά. Δεν είναι για πολλά, αν με ρωτάτε. Δεν είναι για πολλά, αλλά για απλό FPV νομίζω είναι μια χαρά. Πάμε να το προσγειώσουμε απάνω στην οροφή. Και νομίζω, βλέπετε, δεν φυσάει καθόλου, έρχεται καρφί απάνω. Και από ό,τι βλέπω 25% 6 λεπτά. Σταματάω το βίντεο, το σταμάτησα. Πάμε να ρίξουμε μέσα την άλλη μπαταρία και να συνεχίσουμε δοκιμαστική πτήση. Έχω βάλει τη δεύτερη μπαταρία, είμαστε στο 91%. Τη φόρτισα προχτές, αν θυμάμαι καλά. Και κατεβήκανε. Τέλος πάντων, εντάξει, απογειωνόμαστε πάλι σε manual mode. Δορυφόρους έχει, τα κοιτάμε όλα, παρόλο που είμαστε manual και ίσως να μην μας ενδιαφέρει και τόσο, τα κοιτάμε όλα και γυρνάμε πάλι σε manual για να δούμε, να συνεχίσουμε τη δοκιμαστική μας πτήση. Εγώ επιμένω και λέω ότι το Neo 2 πάει πάρα πολύ καλά για manual, για FPV, και πάντα αναλογιζόμενοι το βάρος του, τη δύναμή του κτλ. Αν με ρωτήσει κάποιος αν έχει δύναμη, όχι, δεν έχει δύναμη. Το νιώθεις αυτό το πράγμα, δεν έχει δύναμη στα μοτέρ. Αλλά νομίζω για τα απλά πραγματάκια σε FPV και για κάποιον αρχάριο σε FPV, ειδικά για όπως κάνω τώρα, δηλαδή να περνάς μέσα από στενά, ξέρω, για τέτοια, νομίζω είναι καλά. Απλά πριν που είδατε, πήγα να κάνω, τι έκανα, roll πήγα να κάνω πριν. Νομίζω πήγα να κάνω roll, δεν μου το έβγαλε. Αλλά το loop, όχι loop, συγγνώμη, την τούμπα μου την έβγαλε. Όπως βλέπετε πόσο κάτω είμαι, δηλαδή στο Avata 2, όταν το βάζω από normal σε manual, παιδιά, βουτάει κυριολεκτικά και νιώθεις, ας πούμε, λες, έχω δύναμη στα μοτέρ να πάω παρακάτω. Αλλά πάει πολύ καλά. Εγώ το ακούω, το τσιτώνω και βλέπετε πόσο βουτυγμένη είναι η μούρη για να πάει με 14. Γενικώς όμως πιστεύω, σίγουρα η βελτίωση είναι πολύ καλή. Παιδιά, θα σηκώσω και άλλη την κάμερα γιατί θα την πάω στο 15 για να πηγαίνουμε λίγο πιο γρήγορα και να μην βλέπουμε συνέχεια κάτω. Πάω να κάνω ένα εκεί να ανέβω σε αυτή την κορυφή, τέλος πάντων. Και πάντα πρέπει να έχετε το νου σας την μπαταρία. Στο Neo 2 οι μπαταρίες δεν κρατάνε πολύ. Όπως βλέπετε, και κάνουμε και εδώ έτσι. Γενικώς αυτά δηλαδή θα έλεγα τα cinematic FPV τα βγάζει. Τώρα για freestyle, εντάξει, βέβαια και εγώ δεν είμαι κανένας φοβερός, αλλά για freestyle είδατε πριν πήγα να κάνω ένα κόλπο και μου το έκοψε. Θα ανέβω λίγο απάνω, είμαι στα 60 μέτρα
και θα κάνουμε ένα loop, θα μία τούμπα, loop, ή μπορεί να είναι το απλό loop, νομίζω το power loop είναι το άλλο που κάνεις ολόκληρο. Αυτό το βγάζει. Το προηγούμενο, το roll, δεν μου το έβγαλε και να σου πω την αλήθεια δεν θα προσπαθήσω πάλι, γιατί όπως σας είπα και το γνωρίζετε όσοι παρακολουθείτε το κανάλι, δεν είμαι γκουρού στο FPV και εγώ μαθαίνω. Τώρα από εκεί και πέρα, αν το πετάξετε FPV με το αυτόματο, κάτσε να γυρίσω πίσω γιατί είμαστε στο 33, αν το πετάξετε FPV με το αυτόματο, δηλαδή αυτόματο FPV, είδα ένα γεράκι κάτω εκεί και πρέπει οπωσδήποτε να κατέβω, γιατί τα γεράκια επιτίθονται, μη μας φάνε. Λοιπόν, αν το πετάτε με το αυτόματο FPV και όχι manual όπως το κάνω εγώ εδώ, τότε σίγουρα θα είναι τα πράγματα πολύ πιο εύκολα. Έρχομαι για την προσγείωση, να πούμε δύο κουβέντες και να κλείσουμε το βίντεο. Άλλο ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. DJI Neo 2, παιδιά, FPV manual κιόλας. Πώς πήγε? Πάρα πολύ καλά, πολύ καλή συμπεριφορά πτυτική, αδύναμο, αναμενόμενο βέβαια. Δεν είναι πολύ για κόλπα, για cinematic FPV ok, και αν έχει αέρα ίσως μας δυσκολέψει. Αλλά γενικώς η βελτίωση από το Neo είναι φοβερή. Οπότε πετάει καλά και για ένα αρχάριο για FPV νομίζω είναι ό,τι πρέπει. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχολεία σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!